2012 παραμένουμε. Το όλο θέμα θα το δούμε με τον πρώην διοικητή της Κεντρικής Τράπεζας, τον κύριο Χριστοδούλου. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, κύριε Καρκό. Είναι εφικτός ο στόχος που θέτει η κυβέρνηση και ο Υπουργός Οικονομικών, το 2,4%. Επιθυμητός είναι, δύσκολα εφικτός είναι, αλλά δεν είναι ανέφικτος. Δεδομένου ότι θα εγκαταληφθούν οι παλιές προχειρότητες, οι παλινδρομήσεις και οι ασυνέπειες, και ότι τα μέτρα που έχουν εξαγγελθεί ανεξαρτήτως πολιτικού κόστους θα εφαρμοστούν, πιστεύω πως ναι, θα μπορούσαν να πραγματοποιηθούν οι στόχοι που στην πραγματικότητα είναι εκείνον που καίει, είναι το δημοσιονομικό έλλειμμα που από 6 και πλέον της εκατό ο κύριος Καζαμίας στοχεύει στο 2,4 αντί στο 2,8 που είχε προβλέψει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Ο κύριος Καζαμίας έχει, πιστεύω, δώσει δύο δείγματα τα οποία τον τιμούν. Το ένα είναι ότι δουλεύει σκληρά και έχει επιτύχει τόσα όσα όχι ο προκάτοχός του για 4 σχεδόν χρόνια. Το δεύτερο είναι τόλμησε να πει κάτι το πολύ σημαντικό. Ότι δηλαδή όταν στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού είχε μπει χαρακτηριστικά, άρχιζε και κλιμακωνόταν η κρίση, εμείς εδώ εφησυχάζαμε λέγοντας ότι δεν θα μας επηρεάσει. Σκιαγραφώντας και φωτογραφίζοντας τον Πρόεδρο και τον Υπουργό των Οικονομικών. Εκείνο το οποίο έχει πολύ σημασία είναι ότι οι τρεις αξιωματικές θέσεις που έχει θέσει να τηρηθούν. Το πρώτο είναι ότι θα πρέπει να υπάρξει νοικοκύρευμα των δημόσιων οικονομικών. Και αυτό προσπαθεί να γίνει. Για να γίνει αυτό, κύριε Νικήτα, όμως, πρέπει πρώτον ο ίδιος να φορτωθεί πολιτικό κόστος και δεύτερον να έχει τη στήριξη του Προέδρου της Δημοκρατίας. Και ακόμη. Είναι έτοιμος να φορτωθεί το κόστος. Έχει τη στήριξη του Προέδρου της Δημοκρατίας. Δεν είμαι βέβαιος ούτε για το έναν ούτε για το άλλον. Εγώ θα σας πω ένα πράγμα μόνο. Ως Υπουργός Οικονομικών, πάντοτε είχα υπογραμμένη στην τσέπη μου μια παρέτηση χωρίς ημερομηνία. Εάν το έχει πράξει αυτό ο κ. Καζαμίας, τότε είναι έτοιμος. Ως προς τη στήριξη του Προέδρου, εγώ την είχα. Χωρίς αυτήν δεν μπορούσα να κάνω τίποτε. Τα εκατομμύρια που υπολείπονται, κύριε Χριστοδούλου, από πού θα τα βρούμε για να πετύχουμε τους στόχους μας? Το δεύτερο, από τα μέτρα χρειαζόμαστε επιπλέον εκατομμύρια. Το δεύτερο που έχει πει που είναι αξιωματικό είναι ότι πρέπει να γίνει ανάπτυξη. Πώς θα κάνεις ανάπτυξη, εάν οι τράπεζες δεν έχουν λεφτά, γιατί τα πήρε ο προηγούμενος Υπουργός Οικονομικών για να πληρώσει τους μισούς των υπαλλήλων. Και εφόσον οι αγορές του εξωτερικού ήταν κλειστές λόγω του ότι είμαστε αναξιοπιστοί, είχαμε χάσει την αξιοπιστία μας. Πέραν τούτου, πώς θα κάνεις ανάπτυξη όταν από το 1 δισεκατομμύριο 200 εκατομμύρια που ήταν πέρσι, φέτος έχεις προβλέψει 900 εκατομμύρια, γιατί δήθεν θα έχουμε επιτύχει 90% υλοποίηση των στόχων. Αυτό δεν έχει γίνει ποτέ, αφού και αυτή η κυβέρνηση πέραν του 60% δεν έχει επιτύχει. Πέραν τούτου, υπάρχουν σχέδια τα οποία δεν έχουν εγκριθεί, μεγάλα σχέδια. Και ακόμη δεν υπάρχουν κίνητρα για να μπορέσει η οικονομία να αναπτυχθεί. Επομένως, πρέπει να υπάρξει έμπρακτη υλοποίηση, αλλά μεθοδευμένη, σχεδιασμένη, προγραμματισμένη και με κίνητρα. Όσον αφορά το θέμα της κοινωνικής συνοχής, και εγώ προσθέτω και της πολιτικής συνοχής και πολιτικής συνένεσης, υπάρχει ένα θαυμάσιο κλίμα. Εξαρτάται πλέον από τους ίδιους να το αξιοποιήσουν και αυτό δεν μπορεί να γίνει εάν σπέβδουν την τελευταία στιγμή να ανακοινώνουν μονομερώς μέτρα ερήμην όλων των ενδιαφερομένων.